Γεια σας, είμαι ο Κώστας Δημητριάδης και εύχομαι στο φίλο μου τον Γιάννη τον Απαζίδη καλή αρχή στην εκπομπή του και να ευχηθώ και στους αγροτές υγεία, ευτυχία, δύναμη και καλή ακρόαση. Γεια σας, είμαι ο Θόδωρος Τοπαλίδης και εύχομαι στο φίλο μου τον Γιάννη τον Απαζίδη και το ράδιο Τραπεζούντα πάντα επιτυχίες και σε όλους εσάς καλή ακρόαση, υγεία και ευτυχία. Θα νοθάψουμε και να πέσα